Χαίρετε. Ονομάζομαι Σαρή Μαρία και θα σας παρουσιάσω μια περιπτωσιολογική μελέτη με θέμα η επίδραση ενός προγράμματος πιλάτες στη διόρθωση κυφωτικής τάσης σε γυναίκα 35 ετών, 6 μήνες μετά από τον τοκετό. Η κύφωση είναι μια οπίστια κυρτότητα της σπονδυλικής στήλης στο πελιαίο επίπεδο. Αυτή η κυρτότητα, όταν αυξάνεται, δημιουργείται υπερκύφωση. Υπάρχουν αρκετά είδη κύφωσης, μεταξύ των οποίων η κυφωτική στάση σώματος, η κύφωση του Σούρμαν, η συγγενής κύφωση και άλλα. Η κυφωτική στάση σώματος είναι αποτέλεσμα λανθασμένης στάσης σώματος λόγω μυϊκής χαλάρωσης. Χαρακτηρίζεται από μετατόπιση της κεφαλής και των ώμων προς τα εμπρός. Μπορεί να προκαλέσει σημαντική αύξηση της πίεσης στο εσωτερικό των δίσκων και πιθανό μικροτραυματισμό στους ιστούς της σπονδυλικής στήλης. Η γυναικεία σπονδυλική στήλη παρουσιάζει μεγαλύτερες κυρτότητες από την ανδρική. Αυτό μπορεί να εξηγηθεί λόγω της μεγαλύτερης λεκάνης και της ανάγκης του σώματος για την αναγκαία μετατόπιση του κέντρου βάρους στη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Η περίοδος της εγκυμοσύνης σε μια γυναίκα συμβάλλει στο να αυξηθεί η θωρακική της κυρτότητα. Αυτές οι αλλαγές δεν σταματούν στο τοκετό, αλλά συνεχίζονται και στην περίοδο μετά το τοκετό, όπου οι φυσικές απαιτήσεις της βρεφικής φροντίδας μπορεί να θέσουν τις γυναίκες σε κίνδυνο για μυοσκελετικό πόνο και μυοσκελετικές διαταραχές. Η βραχυμένη μύες του αφιένα και των ώμων, σε συνδυασμό με τους υπερβολικά διατεταμένους κοιλιακούς και παρασπονδύλιους μύες, μπορούν να προδιαθέσουν μια γυναίκα μετά το τοκετό προς υιοθέτηση μιας κυφωτικής στάσης. Οι μητέρες έχουν ανάγκη για μια εργονομική εκπαίδευση σωστών στάσεων, ώστε να μην παρουσιάζεται πόνος. Μια ισχυριζόμενη κατάλληλη μέθοδος που χρησιμοποιείται ευρέως και για μια γενική φυσική κατάσταση και αποκατάσταση είναι το πιλάτες. Το πιλάτες είναι μια μέθοδος άσκησης που απαιτεί σταθερότητα του πυρήνα σώματος, δύναμη, ευελιξία, μυϊκό έλεγχο, έλεγχο στάσης και αναπνοής. Οι ασκήσεις μπορεί να γίνονται με ή και χωρίς τη χρήση εξειδικευμένου εξοπλισμού. Μελέτες υποστηρίζουν θετικές επιδράσεις από την εφαρμογή της μεθόδου πιλάτες στη σωστή ευθυγράμμιση του σώματος σε υγιείς ενήλικες. Βελτίωση στάσης σώματος και μείωση της θωρακικής κύφωσης υπήρξε σε μελέτες που έγιναν σε άτομα με υπερκύφωση, με κυφωτική στάση ή σε άτομα τρίτης ηλικίας που η υπερκύφωση είναι αποτέλεσμα της προχωρημένης ηλικίας σε συνδυασμό με την καθιστική ζωή. Υπάρχουν ωστόσο περιορισμένες αναφορές σχετικά με τα ωφέλη της μεθόδου για την ευθυγράμμιση της στάσης του σώματος στη σωστή θέση. Μολονότι η μέθοδος πιλάτες έχει εφαρμοστεί παγκοσμίως, τα ωφέλη της ευθυγράμμισης της τάσης σώματος δεν έχουν τεκμηριωθεί ακόμη και δεν υπάρχουν αναφορές σε γυναίκες μετά το τοκετό. Σκοπός της μελέτης ήταν να εξετάσει την αποτελεσματικότητα ενός προγράμματος πιλάτες στη διόρθωση κυφωτικής τάσης σε γυναίκα 35 ετών 6 μήνες μετά το τοκετό. Το δείγμα μας ήταν γυναίκα 35 ετών, όπου είχε γεννήσει 6 μήνες πριν, με κυφωτική στάση σώματος, πόνο στον αφιένα και την πλάτη και μετά την επίσκεψή της σε ερθοπαιδικό δεν διαγνώστηκε με κάποια πάθηση. Οι αξιολογήσεις που έγιναν ήταν οπτική παρατήρηση μέσω φωτογραφικών λήψεων πριν και μετά το παρεμβατικό πρόγραμμα, τεστ αυτοδιόρθωσης και τεστ επίκυψης όπου δεν παρουσιάστηκε ύβος στην πλάτη, καθώς και αξιολόγηση του πόνου μέσω της αναλογικής κλίμακας πόνου στην αφιενική και θωρακική περιοχή, όπου πριν το παρεμβατικό πρόγραμμα ήταν γύρω στο 7 με 8. Το παρεμβατικό πρόγραμμα έχει διάρκεια 17 ωριαίων συνεδριών σε διάστημα 6 εβδομάδων. Ο σκοπός του ήταν η βελτίωση στάσης σώματος και επανάκτηση της φυσικής ευελιξίας της σπονδυλικής στήλης. Το είδος των ασκήσεων ήταν ασκήσεις κινητοποίησης της σπονδυλικής στήλης, ενδυνάμωση των αδύναμων και διατεταμένων μυών, καθώς και ασκήσεις διάτασης των βραχυμένων μυών. Πιο αναλυτικά, οι ασκήσεις που εκτελέστηκαν ήταν πρώτον, sitting series, ασκήσεις σε καθιστή θέση με τη βοήθεια της μεγάλης μπάλας, όπου ο κύριος στόχος αυτών των ασκήσεων ήταν η κινητοποίηση της λεκάνης, καθώς βλέπουμε εδώ στις δύο τελευταίες φωτογραφίες πρόσθεια και οπίστια κλίση λεκάνης, και σταθεροποίηση των ομοπλατών. Στη συνέχεια εκτελέστηκε το shoulder bridge, στα ελληνικά γέφυρα, όπου ζητήθηκε από την ασκούμενη να ξαπλώσει πάνω σε έναν αφρόδι κύλινδρο, όπου με την εντολή να αγκαλιάσουν οι ομοπλάτες της στον αφρόδι κύλινδρο επιτεύχθηκε διάταση του θώρακα και με την εντολή να σηκώσει τη λεκάνη
Σπόνδυλο-σπόνδυλο επιτυγχάνεται η κινητικότητα της σπονδυλικής στήλης. Στην επόμενη κατηγορία ασκήσεων, το hard, το single leg stretch και double leg stretch, ο κύριος στόχος αυτών των ασκήσεων, πέρα από το ότι είναι αναπνευστικές ασκήσεις, είναι το να ενεργοποιήσει τον πυρήνα του σώματος, των κοιλιακών μειών και ιδιαίτερα του εγκάρσιου κοιλιακού μειών. Βλέπουμε ότι στην αρχή έγιναν ασκήσεις πάνω στον αφρόδικύλινδρο, στις δύο πρώτες ασκήσεις, στο hard και στο single leg stretch, και στη συνέχεια με τη βοήθεια της μεγάλης μπάλας πάνω στο στρώμα. Στην double leg stretch δεν μεσολάβησε καθόλου ο αφρόδικύλινδρος. Η ασκούμενη ξάπλωσε απευθείας πάνω στο στρώμα, όπου με τη βοήθεια της μεγάλης μπάλας εισπνοή τέντωνε πόδια, επιμήκυνε χέρια προς τα πίσω, εκπνοή λίγιζε. Στην επόμενη κατηγορία ασκήσεων, κύριος στόχος είναι η ενεργοποίηση των παρασπονδύλιων μειών και διάταση των ώμων. Εδώ χρησιμοποιήσαμε τον αφρόδικύλινδρο καθώς και τα λάστιχα. Στο spine twist, στην 9, στην ένατη άσκηση, περάσαμε το λάστιχο πίσω από το κεφάλι, το χιάσαμε πίσω από την πλάτη και με αυτόν τον τρόπο λειτουργεί το λάστιχο ως ένα κορσέ, όπου κρατάει το θώρακα, τον ανοίγει και κρατάει τη σπονδυλική στήλη σε μια σωστή θέση και από αυτή τη θέση κάνουμε στροφές του κορμού. Η επόμενη άσκηση είναι το hip circles, όπου σε αυτή την άσκηση στόχος είναι η ενεργοποίηση των λοξών μειών καθώς και διάταση και του θώρακα αλλά και του ώμου. Στο side bend είναι μία άσκηση όπου είναι μία πλάγια σανίδα, όπου μετά την πλάγια σανίδα μπορούμε να κάνουμε και πλάγια κάμψη, ενεργοποίηση και εδώ των λοξών μειών και διάταση επίσης των λοξών μειών. Στη mermaid, δηλαδή στη γοργόνα, επόμενη άσκηση έγινε με τη βοήθεια και του foam roller, του αφρόδικύλινδρου, αλλά και με τη βοήθεια της μεγάλης μπάλας. Πλευρική πλάγια κάμψη και διάταση των λοξών μειών. Τελευταία κατηγορία ασκήσεων είναι ασκήσεις από όρθια θέση, αλλιώς standing series, όπου με τη βοήθεια με το λάστιχο γίνανε ασκήσεις ενδυνάμωση των μειών του χεριού και των ομοπλατών, ασκήσεις έσω-έξω στροφής, απαγωγής προσαγωγής. Εδώ βλέπουμε πάλι σε θέση κορσέ το λάστιχο, όπου κάνουμε ασκήσεις σταθεροποίησης ομοπλάτων και ενεργοποίηση των μειών των χεριών. Και στην τελευταία άσκηση, από όρθια θέση, το λάστιχο πίσω από το σώμα, με τα δύο χέρια, με την εισπνοή. Ανεβάζαμε ελαφρώς τα χέρια πάνω, τόσο ώστε να μην χαλάει η υπόλοιπη θέση του σώματος. Εκπνοή κατεβάζαμε τα χέρια κάτω. Ενεργοποιημένος ο πυρήνας του σώματος, ενεργοποιημένο όλο το σώμα και διάταση των ώμων. Και τέλος, περνάμε στις διατάσεις και στην υπερτονική απελευθέρωση, όπου με τη βοήθεια της μεγάλης μπάλας επιτεύχθηκε η θωρακική διάταση, με τη βοήθεια του foam roller το ίδιο, καθώς και με το foam roller πετύχαμε την ιοπεριτονιακή απελευθέρωση πίσω στην πλάτη, στους μυρούς. Εδώ βλέπουμε διάταση των οπίστων μυριαίων και πλάγιες διατάσεις. Τα αποτελέσματα έδειξαν ότι ο πόνος μειώθηκε από το 7 έως 8 που ήταν πριν την παρέμβαση. Η αίσθηση του πόνου ήταν μετά στο 1 έως 2 και η βελτίωση της υποτικής τάσης σώματος μέσω των φωτογραφικών λήψεων. Εδώ στην πρώτη φωτογραφία είναι πριν το παρεμβατικό πρόγραμμα, στη δεύτερη φωτογραφία είναι μετά το παρεμβατικό πρόγραμμα. Όπως βλέπουμε, η στάση σώματος
έχει βελτιωθεί, ενώ στην πρώτη φωτογραφία, πριν το παρεμβατικό πρόγραμμα, βλέπουμε μια ελαφριά προς τα εμπρός κλίση των ώμων και του αυχένα και της κεφαλής προς τα εμπρός. Στη δεύτερη φωτογραφία βλέπουμε να έχει επιτευχθεί μια ορθότερη στάση σώματος. Αυτό βέβαια το παρατηρήσαμε και από το πρώτο μάθημα με το τεστ αυτοδιόρθωσης που έγινε, ότι η ασκούμενη προσπαθούσε και από το πρώτο ακόμη μάθημα να διατηρεί καλύτερη στάση σώματος. Αυτό βέβαια με το πέρας των μαθημάτων έγινε στο ότι η ασκούμενη δεν το προσπαθούσε, απλά της είχε γίνει πιο μέσω της ενδυνάμωσης και της διάτασης των αντίστοιχων ιών, επιτεύχθηκε μια ορθότερη διατήρηση στάσης σώματος, χωρίς να το σκέφτεται, δηλαδή μια ακούσια. Τα συμπεράσματα είναι ότι η εφαρμογή ενός προγράμματος πιλάτες διάρκειας 6 εβδομάδων μπορεί να συμβάλλει στη διόρθωση της κυφωτικής στάσης σε γυναίκα 35 ετών 6 μήνες μετά από τον τοκετό. Παρατηρήθηκε μεγάλη βελτίωση τόσο στη συνολική στάση του σώματος, όσο και στην ψυχολογία της. Όπως είπαμε, από το πρώτο κιόλας μάθημα, η ασκούμενη προσπαθούσε να διατηρεί μια πιο σωστή στάση σώματος, όπου προς το τέλος του παρεμβατικού προγράμματος αυτή η ορθή στάση σώματος έγινε πιο ακούσια, την διατηρούσε χωρίς να το καταλαβαίνει, χωρίς να το προσπαθεί η ίδια, αλλά και στην ψυχολογία της, γιατί πλησίαζε ο καιρός που θα επέστρεψε στην εργασία της και την είχε κυριεύσει ο φόβος ότι θα ξεκινήσει πάλι να πονάει μετά από πολύ ωρή καθιστική ζωή στο γραφείο της μπροστά από υπολογιστή. Οπότε, με την ενδυνάμωση του σώματός της και με την ορθότερη στάση σώματος, βελτιώθηκε η ψυχολογία της, γιατί δεν φοβόταν πια όταν θα επιστρέψει στην εργασία της ότι μπορεί να ξαναπονέσει. Ωστόσο, χρειάζεται να εφαρμοστεί το συγκεκριμένο παρεμβατικό πρόγραμμα σε μεγαλύτερο δείγμα πληθυσμού. Σας ευχαριστώ πολύ.